Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Πάμε κατευθείαν στο review. Εδώ βλέπουμε body kit από Liberty Walk. Ξέρετε, σαν αυτά που έχουν τα GTR. Εδώ τα άσια είναι από Temu λογικά. Εδώ στον καθρέφτη έχουμε κρυφή αεροτομή για downforce. Κάνει βέβαια και για εργαλειοθήκη όπως βλέπουμε. Εντάξει, εδώ πίσω έχει ένα ελάττωμα, αυτό δεν πολύ κλείνει καλά, θέλει αγκονιά τύπου σάγκατ εδώ. Okay. Και φυσικά ζώνη εδώ η οποία λειτουργεί και σαν η μάντας ρημούλκησης άμα χρειαστεί. Εντάξει, όχι πέρα από την πλάκα, το αμάξι είναι σκυλί γενικά, το σουιφτάκι. Αλλά πάμε να δούμε τώρα το δικό μου αμάξι. Βάλτε full screen, 4K, δυνατά την ένταση και πάμε για cinematic σε 3, 2, 1. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε μπροστά το αμάξι, να ακούσουμε πως κάνει τώρα στο cold start. Για πάμε λίγο. Εντάξει. Καλά, ο ήχος δεν υπάρχει, ειδικά όταν είναι κρύο. Εντάξει, και βέβαια είμαι και σε κλειστό γκαράζ τώρα, δεν ξέρω πώς ακούγεται, πώς θα βγει αυτό από το μικρόφωνο. Εν τω μεταξύ, ακόμα και στο ρελαντί ψιλοτρέμει το αμάξι όταν κρατάς το τιμόνι. Και ακόμα περισσότερο όταν πατάς τον γκάζι. Δηλαδή ακόμα και μέχρι τις 2.000 στροφές καταλαβαίνεις τη δόνηση που έχει όλο το αμάξι. Καλά, εντάξει, δεν υπάρχει ο ήχος, δεν υπάρχει. Λοιπόν, περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι και πάμε βόλτα. Για πάμε να τα ακούσουμε άλλη μία μέχρι τις 3.000 στροφές περίπου, γιατί είναι ακόμα κρύο. Καλά, δεν υπάρχει ρε λέμε, δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, αν σου αρέσει μέχρι τώρα το βίντεο και θες να στηρίξεις το κανάλι, τσέκαρε αυτό εδώ. If you're a teenager, build high income skills. First, you need to develop skills. It's skills that make you rich, not money. Το high income skill που με βοήθησε να αρχίσω μια καριέρα και μόλις σε λίγα χρόνια να φτάσω στο σημείο να πάρω αυτό το αυτοκίνητο είναι ο προγραμματισμός και η τεχνητή νοημοσύνη. Έχω φτιάξει ένα σύντομο Python course για complete beginners, διαρκεί μια μισή ώρα περίπου και κοστίζει γύρω στα 12 με 15 ευρώ, ανάλογα με τα promotions του Udemy. Αν δεν κάνει αυτόματα apply την έκπτωση, πάτα αυτό εδώ το κουμπί. Δεις μετά ότι έχει αλλάξει η τιμή εδώ πέρα και μετά πάτα buy now και ακολούθησε τις οδηγίες για να φτιάξει ένα Udemy account. Οπότε αν θέλεις να στηρίξεις το κανάλι και παράλληλα να αρχίσεις να μαθαίνεις coding, τότε πάτα το link στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, τώρα να πω πριν πάρω αυτό το αμάξι, τι αμάξια είχα. Το πρώτο μου αμάξι ήταν το Mazda 2, το πήρα όταν ήμουνα 19 χρονών. Το κράτησα περίπου, ξέρω εγώ, 1,5 χρόνο γιατί μετά, εντάξει, δεν τράβαγε. Νομίζω είχε 86 άλογα και εντάξει, τα είχα βαρεθεί, δεν γινότανε. Και μετά πήρα το Sirocco το 1,4 με τα 160 άλογα, το οποίο το κράτησα 12 χρόνια μέχρι να πάρω αυτό εδώ. Και θυμάμαι τότε όλοι μου λέγανε γιατί δεν παίρνεις κάτι άλλο μετά το Sirocco, κάνα Porsche, κάνα τίποτα τέτοιο, μην πας κατευθείαν για Maserati. Και έλεγα όχι, το επόμενο μου αμάξι θα είναι αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Τώρα πώς μου κόλλησε εμένα να πάρω αυτό το Maserati. Λοιπόν, όταν ήμουν περίπου νομίζω 25 χρονών, είχα δει μια γαλλική ταινία, το Intouchables. Και στην ταινία αυτή ο πρωταγωνιστής είχε ένα Maserati Quattroporte. Οπότε μεταξύ μέχρι τότε δεν είχα ασχοληθεί καθόλου με τα Maserati. Να δω τι μοντέλα έχουνε, πώς ακούγονται, τίποτα. Λοιπόν, και είχε στην ταινία μια πολύ χαρακτηριστική σκηνή. Αυτήν εδώ, να τη βάλω τώρα να παίξει. Oh, ça fait du bien ça. C'est bon ça. C'est bien. Allez, viens, moi. Allez. Λοιπόν, από τότε και μετά
μετά άρχισα να ψάχνω, να μπαίνω στο YouTube τότε παλιά, να κοιτάω βιντεάκια. Και από τότε θυμάμαι μου άρεσε πάρα πολύ το Gran Turismo. Και έβαλα σαν στόχο να το πάρω. Μερικά χρόνια αργότερα το πήρα. Να πω ότι αυτό είναι το Gran Turismo το απλό, δεν είναι το S. Δηλαδή είναι με τα 4.200 κυβικά, όχι με τα 4.700. Έψαχνα να πάρω και το S, αλλά εκείνη την περίοδο που είχα βρει ένα σε καλούτσικη τιμή, δεν ήμουν έτοιμος ακόμα οικονομικά να το πάρω και δεν το πρόλαβα. Θα δούμε σε άλλο βιντεάκι πολύ αναλυτικά όλα τα χαρακτηριστικά και γενικά πλάνα από όλα τα μέρη του αυτοκινήτου. Τώρα απλά εδώ κάνουμε έτσι μια βόλτα, ένα αρχικό intro στο κανάλι. Γενικά ό,τι βελτιώσεις κάνω πάνω στα αμάξι, σκοπεύω να τα τραβάω ένα βιντεάκι, να τα βλέπετε κι εσείς και έτσι σιγά σιγά να το πάμε σε ένα στάδιο έτσι όπως το έχω εγώ φανταστεί γενικά στο μυαλό μου. Γιατί εντάξει, γενικά θέλει πολλά πραγματάκια για να γίνει λίγο πιο ανθρώπινο. Δηλαδή το infotainment εδώ πέρα είναι τώρα δεν κάνει. Και πολλά άλλα γενικά, από εξατμίσεις, φίλτρα και διάφορα άλλα πραγματάκια που θα γίνουν έτσι σιγά σιγά. Να πω ότι το αμάξι το έχω εδώ και ένα χρόνο και τώρα ξεκινάω έτσι τα βιντεάκια σιγά σιγά. Επίσης ό,τι σχόλια έχετε σχετικά με το setup, τον ήχο, whatever, όλα είναι welcome και περιμένω να ακούσω το δικό σας feedback για να βελτιώνω σιγά σιγά και εγώ το κανάλι για το content. Αυτό το Mini Cooper, κλασικό. Λοιπόν, αυτά για τώρα παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ αν φτάσατε μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, σας είμαι υπόχρεος. Πατήστε like, κάντε subscribe και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, για χαρά.